Στην Ελλάδα όλοι οι ψυχολόγοι έχουμε την άδεια ασκήσεως από το πτυχίο. Έτσι και στο SEG και στο πρόγραμμα του πτυχίου που αναγνωρίζεται πλήρως, επαγγελματικά, θα έχουμε την άδεια ασκήσεως. Αναπτύσσεται μια συνείδηση για το πώς πρέπει να ασκείται το επάγγελμα και βλέπουμε ότι όντως οι φοιτητές μας ακολουθούν μια πάρα πολύ ωραία πορεία, συνεχίζουν στα μεταπτυχιακά τους, κάνουν ώρες πρακτικής, κάνουν την προσωπική τους θεραπεία και συνεχίζουν μέχρι και σε διδακτορικό επίπεδο κάποιοι που τους ενδιαφέρει η έρευνα. Είναι αυτά τα πολύ γερά θεμέλια που αισθάνεσαι ότι έχεις μέσα στο πλαίσιο της πρακτικής, όντως, και εγώ αισθάνομαι πολύ δυνατή ως προς το υπόβαθρο και τις βάσεις που έχω όσον αφορά το ακαδημαϊκό μου επίπεδο και ότι μπορώ να τα απεξέλθω στην πρακτική μου, αλλά το αισθάνομαι και σαν τη βάση μου που όταν, ας πούμε, μπορεί να μου συμβεί κάτι έξω στην πρακτική, με το που επιστρέφω εδώ και θα δω ένα-δυο καθηγητές, μια-δυο ερωτήσεις, κάπως με επαναφέρουν, ας πούμε, σε αυτό που λέμε στον πυρήνα μου. Είναι τέτοια η πρακτική άσκηση και είναι τόσες πολλές οι ώρες που απαιτούνται για να ολοκληρωθεί το πτυχίο, για να μπορέσεις να πάρεις το πτυχίο σου, που αναγκαστικά μπαίνεις, εμβαθύνεις, θέτεις επιτέλους σε πράξη όλα αυτά που έχεις μάθει στα βιβλία.